Λοιπόν, πάμε στον κύριο Ανδρέα Χαραλάμπου, σύμβουλο αφαιρεγγιότητας. Καλή σας μέρα. Καλημέρα και στους τηλεθεατές του ΡΙΚ. Ευχαριστώ, Σταύρο, για την πρόσκληση. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται με τα δάνεια και τις χορηγήσεις αυτή την περίοδο με τα επιτόκια στο ύψος που βρίσκονται. Είναι απαγορευτικά σήμερα, κατά την άποψή σας, τα επιτόκια ή η προοπτική τους με την τάση που ακολουθούν την πτωτική για κάποιον που μπορεί να μπει σε αυτή τη διαδικασία και χρειάζεται άμεση χρηματοδότηση? Αγαπητέ Σταύρο, βλέπουμε ότι όντως η τάση είναι πτωτική των επιτοκίων. Φαίνεται ότι και την Μεγάλη Πέμπτη θα έχουμε μια περαιτέρω μείωση του 0,25% που είναι μια από τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που ακολουθεί τα τελευταία τουλάχιστον 1,5 χρόνο. Θα έλεγα ότι δεν είναι το τεράστιο εμπόδιο το επιτόκιο πλέον για τη χορήγηση δανειών, όσο μάλλον οι πιο αυστηρές πολιτικές που ακολουθούν τα πιστωτικά ιδρύματα. Δηλαδή, έχουν αυστηροποιηθεί οι αξιολογήσεις που κάνουν οι τράπεζες, έχουν αυστηροποιηθεί οι συνθήκες κάτω από τις οποίες ένα νεαρό ζευγάρι, ένα νοικοκυριό, μια μικρή ή μεγάλη επιχείρηση μπορεί πλέον να υποβάλει αίτηση για να πάρει ένα τέτοιο δάνειο. Οπότε, αυτό που παρατηρούμε εμείς στην παρούσα φάση είναι δυστυχώς, παρά την υπερβάλλουσα ρευστότητα που έχουν οι τράπεζες και την ευχέρεια παραχώρησης δανείων, τα αυστηρά κριτήρια και ο πιο ψηλός πύχης που έχει τεθεί από τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα να δυσκολεύει τη χορήγηση των δανείων σε αυτούς που, όπως είπες, έχουν ανάγκη. Επί τη ευκαιρία να δούμε λίγο, γιατί υπάρχει γενικότερα μια σύγχυση, τη διαφορά μεταξύ επιτοκίου και τόκων. Επικράτησε στην καθομιλουμένη να χαρακτηρίζουμε τον τόκο επιτόκιο ή το αντίθετο. Οπότε δώστε μας λίγο, μιας και αναφερόμαστε στα επιτόκια, τη βασική διαφορά. Έτσι, είναι απλά μαθηματικά, κάποιος θα μπορούσε να πει κάποιος. Ωραία, να το διαχωρίσουμε λίγο. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Να το διαχωρίσουμε λίγο και να τα πούμε πολύ απλά. Όταν κάποιος λαμβάνει ένα δάνειο, το δάνειο αυτό φέρει έναν επιτόκιο. Ένα δίχτυ δηλαδή, το οποίο σε χρεώνει η τράπεζα για να σου παραχωρήσει το δάνειο. Και αυτό συνήθως αντικατοπτρίζει και το ρίσκο που παίρνει η τράπεζα. Το οποίο συμφωνείται μεταξύ των δύο μερών, γι' αυτό και ονομάζεται ονομαστικό, έτσι. Βέβαια, συμφωνείται μεταξύ των δύο μερών. Καθορίζεται στη βάση της πολιτικής που καθορίζει κάθε τράπεζα. Δηλαδή υπάρχουν 2-3 συνήθι τύποι επιτοκίων. Είναι το βασικό του κάθε πιστωτικού ιδρύματος. Είναι το επιτόκιο Ευρωπαϊκής Κεντρικής, όπως πολλοί γνωρίζουμε. Είναι το λεγόμενο το επιτόκιο το Euribor. Άρα αυτός είναι ένας δείχτης, αυτό που λέμε 2-3%. Λοιπόν, αυτόν το επιτόκιο στη συνέχεια, βάσει αυτού του επιτοκίου θα υπολογιστεί επί του ποσού που θα πάρει το δάνειο ο δανειολήπτης, θα υπολογιστεί ο τόκος, ο οποίος θα χρεωθεί συνήθως ανά εξάμηνο και 12μήνο. Όταν νομίζω είναι εύκολο να διαχωρίσουμε την έννοια του επιτοκίου. Άρα ο τόκος είναι το αποτέλεσμα του επιτοκίου, έτσι. Ο τόκος είναι το ποσό σε σχέση με το δίχτυ του επιτοκίου που έχει συμφωνηθεί μεταξύ των δύο μερών. Και αν μου επιτρέπεις να επεκταθώ λίγο σε αυτήν τη συμφωνία, θυμίζουμε λίγο την νομοθεσία που διέπει τη χρέωση των επιτοκίων, αγαπητέ Σταύρο, όπου πλέον το περιθώριο, αυτό δηλαδή που ονομάζουμε το κέρδος της τράπεζας που χρεώνει πέραν του βασικού που θα σε χρεώσει, διότι ένα επιτόκιο σε ένα δάνειο αποτελείται από δύο μέρη, από το βασικό και το περιθώριο, ή αλλιώς margin, θα μπορούμε να το ακούσουμε στην αγορά. Αυτό λοιπόν το περιθώριο, όταν συμφωνηθεί μεταξύ της τράπεζας και του δανειολήπτη, είναι παράνομο πλέον να αλλάξει, να μεταβληθεί χωρίς τη σύμφωνη γνώμη του ιδίου του δανειολήπτη. Διότι παλαιότερα, πριν το 2015, είχαμε πάρα πολλά κρούσματα τέτοια, με μια απλή ανακοίνωση στον τύπο ή με μια επιστολή που έστελνε το τραπεζικό ίδρυμα στον δανειολήπτη, ετύχανε αύξηση συνήθως αυτού του περιθωρίου. Δηλαδή, έπεφτε από τη μια πλευρά το βασικό και ανέβαινε από την άλλη πλευρά το περιθώριο, και άρα κατ' επέκταση δεν απολάμβανε ο δανειολήπτης τις μειώσεις των βασικών επιτοκίων
που γίνονταν είτε από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είτε από την ίδια την αγορά. Αυτό πλέον είναι παράνομο. Οπότε, όταν συμφωνείτε μεταξύ του δανειολήπτη και της τράπεζας ο δείκτης στο επιτόκιο που θα χρεώνεται το δάνειο, ο δανειολήπτης γνωρίζει ότι το περιθώριο, επαναλαμβάνω για να μην παρεξηγηθώ και όχι το βασικό, δεν θα μεταβληθεί. Όταν πλέον όμως ονομάζουμε κειμενόμενο επιτόκιο που χρεώνεται ένα δάνειο, είναι κειμενόμενο διότι η βάση του επιτοκίου, το βασικό, δεν είναι σταθερό. Ναι. Το επιτόκιο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής, το Euribor, αυτά αλλάζουν σχεδόν κάθε μέρα. Τα αντανακλαστικά όμως εδώ στην Κύπρο πόσο άμεσα είναι τελικά όσον αφορά τα επιτόκια, τα οποία καθορίζονται προφανώς από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, και η κάθοδος δεν είναι ίδια με την άνοδο εδώ στην Κύπρο. Υπάρχει μια χρονοκαθυστέρηση. Γιατί? Να το εξηγήσουμε και αυτό, διότι είναι και αυτό εν μέρει παρεξηγημένο, αγαπητέ Σταύρο. Η μείωση του επιτοκίου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής, όπως για παράδειγμα την Πέμπτη αναμένεται να μειωθεί κατά 0,25 το επιτοκίο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής. Τα δάνεια που είναι συνδεδεμένα με αυτό το επιτόκιο θα μειωθούν άμεσα. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Δηλαδή, τα λογισμικά των τραπεζών θα ενημερωθούν αμέσως, και άρα ένα δάνειο που συνδέεται και τοκίζεται με αυτό το επιτόκιο θα έχει άμεση επίδραση και μείωση, άρα κατ' επέκταση της δόσης του. Το Euribor, που επηρεάζεται από τις μειώσεις ή τις αυξήσεις της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, επειδή υπάρχει το Euribor 3 μήνων, 6 μήνων, 12 μήνων, αναλόγως του επιτοκίου που χρεώνεται το δάνειο, να είναι 3 μήνων ή 6 μήνων, αυτή την επίδραση, αυτή την μείωση θα την δει ο δανειολήπτης στη λήξη της περίοδου αυτής. Δηλαδή, αν το δάνειο του τοκίζεται με επιτόκιο Euribor 6 μηνών, θα τη δει μετά από 6 μήνες, δυστυχώς. Τώρα, τα επιτόκια, αν χρεώνεται το δάνειο σου με επιτόκιο το βασικό της ΕΚΑΣ της τράπεζας, διότι άλλο βασικό επιτόκιο έχει ελληνική, άλλον έχει η Τράπεζα Κύπρου κλπ. Αυτά τα επιτόκια επηρεάζονται από τις αυξομοιώσεις των ευρωπαϊκών επιτοκίων, αλλά η επίδραση αυτή συνήθως υπάρχει ακριβώς μια καθυστέρηση, όπως την έχεις ονομάσει, αγαπητέ Σταύρο. Τώρα, κλείνοντας, να δούμε λίγο την κάθοδο τραπεζών, την εξαγορά τραπεζών. Τι είναι αυτό που θα καθορίσει ένα υγιές ανταγωνιστικό πλαίσιο, και αν μπορεί να υπάρξει κάτι τέτοιο, όταν η πίτσα είναι η ίδια όσον αφορά το πελατολόγιο εντός εισαγωγικών, αλλά το μέγεθος του ανταγωνισμού ή του σχήματος του τραπεζικού τομέα οδεύει προς ένα ολιγοπωλιακό καθεστώς. Ναι. Τα είχαμε αναφέρει και στην τελευταία μας αναφορά. Έχεις δίκιο ότι πλέον λόγω αυτής της εξαγοράς που γίνονται από τις τράπεζες, κυρίως ελληνικές τράπεζες, αυτό θα λέγω ότι δείχνει μια εμπιστοσύνη όμως στην οικονομία της Κύπρου και στον τραπεζικό γίγνεσθε της Κύπρου από τη μια, αγαπητέ Σταύρο, θα έλεγα. Από την άλλη, όντως πάει να μετατραπεί σε έναν ολιγοπόλιο, το οποίο όμως, όπως ανάφερα και την προηγούμενη φορά, οι τράπεζες έχουν μια εποπτεία από την Κεντρική Τράπεζα. Οπότε αυτή η εποπτεία αναμένω και προσδοκώ φυσικά ότι θα μπορεί να προστατεύσει τον καταναλωτή, διότι ο δανειολήπτης είναι ένας καταναλωτής. Από πιθανά συνθήκες δημιουργίας καρτέλ, θα έλεγα, που είναι λίγο πιο σοβαρό, δεν νομίζω να εξελιχθεί σε αυτήν την κατάσταση, αλλά πιστεύω και ο ανταγωνισμός, έστω και αυτός που υπάρχει, και η ίδια η αγορά, δηλαδή οι δανειολήπτες, αλλά και η υποπτία από την Κεντρική Τράπεζα, δεν θα οδηγήσουν σε ζητήματα τα οποία ένας δανειολήπτης να μην μπορεί να βρει το κατάλληλο δάνειο ή να βρει διέξοδο σε χρηματοδότηση για την εταιρεία του, για τον οικοκυριό του, όταν την αναζητήσει. Είναι γι' αυτό τον λόγο που ο ρόλος του Οργανισμού Χρηματοδοτήσεως Στέγης σε τέτοιες εποχές και ιδιαίτερα με τη στεγαστική κρίση είναι κάτι περισσότερο από αναγκαίος. Και παρά τα αυτά, για να κάνουμε γέφυρα και στο επόμενο μας θέμα, παρατηρείται μια υποβάθμιση του ρόλου και της αποστολής του εδώ και ένα χρόνο τουλάχιστον περίπου. Ποιο είναι το σχόλιο σας, προτού σας αποδεσμεύσουμε?
Έχετε απόλυτο δίκαιο, ειδικά για την άσκηση στεγαστικής πολιτικής. Ο οργανισμός χρηματοδότησης ΣΤΕΙΣ είχε πάντα ένα πολύ μεγάλο ρόλο να παίξει. Θυμίζω ότι για αρκετόν καιρό ο οργανισμός ήταν ακέφαλος, όπου μετά όμως έχει οριστεί γενικός διευθυντής κλπ. Πρέπει όντως το κράτος να βοηθήσει τον οργανισμό τόσο με την πρόσληψη έμπειρου στελεχών και προσωπικού, για να μπορεί να επιτελέσει τον ρόλο και την αποστολή του. Έχει να παίξει. Έτσι. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Χαραλάμπος. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλή συνέχεια.